Αυτό το λέω. Γιατί πολλές Κασάνδρες λένε δεν αλλάζει και τίποτα με την ψήφο μας, όλα τα ίδια είναι. Όχι, αλλάζουν πολλά με την ψήφο των πολιτών. Εάν οι πολίτες έχουν νου και γνώση, καταλαβαίνουν τι πρέπει να πάνε να ψηφίζουν. Αν πάνε και ψηφίζουν συνέχεια τους ίδιους και τους ίδιους βαρόνους και κόμιτες και οποιουσδήποτε άλλους, βεβαίως δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα στην Ελλάδα. Εγώ το είπα και σήμερα που ήμουν στον Α, όπου ήταν και ο κύριος Θοδωρός Καράγλου. Κάπως δεν μίλησε, βέβαια. Καλά, έκανε αξιοπρεπέστατο στον Α από τη Νέα Δημοκρατία. Λέω, για ποιο λόγο να μην είναι ο Καράγλου βουλευτής, συγγνώμη, υπουργός. Για ποιο λόγο να είναι πάντα υπουργός π.χ. ο Παπαλιγούρας. Τι είναι ο Παλιγούρα, τι έχει κάνει ο Παλιγούρα στο Υπουργείο για να είναι πάντα υπουργό, να μην υπάρχει μένει ένα μεγάλο στο Παλιγούρα. Τι είναι, τι έχει κάνει, επειδή είχε θείο υπουργό. Δηλαδή εκεί έχει φτάσει η Ελλάδα, δεν έχουμε βαρόνου και κόμιτε. Καλά, αυτό λοιπόν, για να μην μιλήσω τώρα για Καραμαλή και Παπανδρέου. Άρα λοιπόν πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτό το σύστημα στο οποίο ζούμε έχει τελειώσει. Και ευτυχώς ο Γιώργος Χατζαφέρης και ο Λαϊκός Ορθόδοξος Ναγερμός αποτελούν τη λιδία λίθο που οδηγεί στο πραγματικό του τέλος αυτό το σύστημα. Και εύχομαι να καταλάβει επιτέλους η Νέα Δημοκρατία ότι μπροστά μας έχουμε μια κρίσιμη εκλογική μάχη για να εμποδίσουμε την άνοδο του Πασόκ στην εξουσία. Και με την τακτική που ακολουθεί ο κύριος Πρωθυπουργός, είναι σαν να λέει στο Πασόκ, ελάτε και πάρτε τα κλειδιά του μεγάλου Μαξίμου. Αυτό είναι η σειρά. Θέλει αυτό να λέει. Αποτρέψει αυτό ο Γιώργος Καρατζαφέρης και θα δουλεύουμε σκληρά όλοι για να αποτρέψουμε αυτό το ενδεχόμενο. Τώρα, έλα φυγέντε παρακαλώ να δείξω δύο πράγματα για να πάω παρακάτω στα βιβλία. Το πρώτο, μου ήρθε σήμερα η μηνιαία έκδοση των αστυνομικών, της Ενώσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Αττικής. Το τεύχος που λέγεται «Σύγχρονη αστυνομία». Θέλω ιδιαιτέρως να ευχαριστήσω τους συντάκτες αυτής της εφημερίδος «Σύγχρονη αστυνομία». Είναι η μηνιαία έκδοση της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Αττικής Μάιος 2009. Πρώτον, διότι είχαν την, αν θέλετε, την δίκαιη κίνηση να δημοσιεύσουν, Ιφηγένεια, να δημοσιεύσουν δύο από τις πολλές ερωτήσεις που έχω κάνει μαζί με τον Θάνο τον Πλεύρη για την ελληνική αστυνομία, να δείξουμε εδώ παρακαλώ πολύ εδώ, είναι οι δύο αυτές ερωτήσεις, θα αφανούν, μην πάω γονεφακός, θα αφανούν κυρίως τα θέματα και οι υπογραφές. Οι βουλευτές Αθανάσιος Πλεύρης, Πυρίδων Άδωνης Γεωργιάδης, η μία 19 Τρίτου, και Γεωργιάδης Πυρίδων Άδωνης και Πλεύρης Αθανάσιος. Έτσι, μιλάμε για δύο από τις τελευταίες μας ερωτήσεις που κάναμε για τους Έλληνες αστυνομικούς. Κυρίως όμως, ήθελα να δείξω το εξής σχόλιο. Ανώνυμο είναι, στη στήλη το στόχαστρο, αλλά το διάβασα και συγκινήθηκα και θα σας το δείξω. Μ' αρέσει όταν οι άνθρωποι αναγνωρίζουν τις προσπάθειες τις οποίες κάνουμε. Θα δείξουμε λίγο εδώ. Γιατί εμείς πράγματι αγαπάμε τον Έλληνα αστυνομικό. Εδώ. Ευγένεια, εδώ. Ξέρετε πόσες ερωτήσεις που αφορούν στην αστυνομία και τον αστυνομικό έχει υποβάλει ο βουλευτής του λαός Άδωνης Γεωργιάδης? 106. Ναι, σωστά διαβάσατε, και φυσικά σε περίοδο που δεν ήταν προεκλογική. Φαντάζεστε αν έδειχναν το ίδιο ενδιαφέρον άλλοι 10 βουλευτές? Ευχαριστώ πάρα πολύ τον συντάκτη του σχολείου αυτού, αφού υπενθυμίσω ότι όλες και οι 106 ερωτήσεις που έχω κάνει και αφορούν στην ελληνική αστυνομία και οι 106 έχουν συνυπογραφή με τον Θάνο τον Πλεύρη, γιατί μαζί τις κάνουμε. Οτιδήποτε αφορά στην ελληνική αστυνομία, να ξέρετε, Άδωνης Γεωργιάδης και Θάνος Πλεύρης είμαστε αχτύπητο και συνεχές δίδυμο στα θέματα της ελληνικής αστυνομίας. Και μια και μιλάμε για την αστυνομία, να δείξουμε και αυτή την συγκλονιστική είδηση. Ξέρετε ότι προχθές κάει και το ΑΤΑΦ Μελισσίωνο, που κάει για κάποια αυτοκίνητα. Έβγαλε λοιπόν προκήρυξη αυτή η άθλη. Λοιπόν, γιατί δεν κάψαμε όλο το ΑΤΑΦ Μελισσίωνο? Η οργάνωση Αναρχική Ομάδα Επίθεσης Αλέξανδρος Γρηγορόπουλος ανέλαβε χθες με δισέλιδη προκήρυξή της σε ιστοσελίδα την ευθύνη για την εμπριστική επίθεση με μολότοφ στο αστυνομικό τμήμα Μελισσίων που έγινε πριν από μια εβδομάδα. Αφορμή για την επίθεση. Ποια ήταν η αφορμή για την επίθεση? Όπως αναφέρει η προκήρυξη, ήταν η συμπλήρωση 6 μηνών από τη δολοφονία του 15χρονου Αλέξανδρου στα Εξάρχεια. Καλά, θα μας δείτε φρονοβλαβείς, ένα κοπελάκι κοπρίτε. Τέλος πάντων. Τα μέλη της γράφουν. Είναι αυτοί που δεν τους μαζεύουν. Τα μέλη της γράφουν. Δεν εισβάλαμε και δεν επεκτείναμε την επίθεσή μας στο εσωτερικό του κτηρίου, το οποίο ξέραμε ότι βρίσκεται δίπλα στο σπίτι του Υπουργού Μαρκογιαννάκη. Πρόσεξε, για ποιο λόγο? Για να μην θέσουμε σε κίνδυνο τους κρατουμένους και όσους τυχαία βρίσκονταν μέσα για δεκμηρωτικούς λόγους. Όχι για τους αστυνομικούς. Οι αστυνομικοί ασκέγονταν. Να σου πω κάτι. Εμείς δεν τους κάψαμε για τους εγκληματίες με τα σαγγελιά. Οι αστυνομικοί φταίνε.
Να τους πάρουν και να τους μαζεύουν τους βάλουν μέσα. Πώς το κάνω αυτό. Για πες τώρα έξι λεπτά, πώς το κάνω αυτό εσύ. Πώς το κάνω. Εσύ αστυνομικό πώς το κάνεις. Τι πώς το κάνουν. Μπλοκ δεν έχουν. Πώς το κάνουν. Θα τους πλακώσουν ξύλο. Μόλις πας να τους πλησιάσεις αυτούς τους ανθρώπους σου λέω. Ναι. Μπαίνουν στα πανεπιστήμια μέσα και κρύβονται. Πώς θα τους πιάσεις. Στα Μελίσια δεν έχει πανεπιστήμια. Στα Μελίσια πήγαν και χτύπησαν καταδρομικά από πίσω. Εντάξει. Μέχρι να βγουν οι αστυνομικοί είχαν εξαφανιστεί. Αυτό είναι αντάρτικο πόλεων. Αν θέλουν. Καθόλου εύκολο να του πιάσει. Όχι. Αν θέλουν του πιάνουν. Εκεί δεν μπορεί να του πιάσει. Ναι, εκεί για να του πιάσει πρέπει να έχει περιμετρική φύλαξη των αστυνομικών τμήματων. Ναι. Δεν έχει σκοπό. Δεν έχει κόσμο. Αλλά αυτού για να του πιάσει πρέπει να του πιάσει τι φωλιέ του. Οι φωλιέ του ξέρουμε ποιε είναι. Είναι η ΑΣΟΕ, είναι η νομική, είναι το Εθνικό Μουσείο Πολυτεχνείο, είναι τα προπήλαια, είναι η Πάντιο. Δεν ξέρουμε που είναι. Πώ δεν ξέρουμε. Μια χαρά. Είναι η Βίλα Αμαλία. Όλου ξέρουμε που είναι. Αλλά αφού δεν του αφήνουν οι πολιτικοί προϊστάμενοι, τι να κάνουν. Αυτό όταν λέω αστυνομία άρα, λέω και την ηγεσία τη αστυνομία. Και κλείνω με κάτι πιο έτσι, χιουμοριστικό. Κλείνω με κάτι πιο χιουμοριστικό. Εδώ είναι το σημερινό σκίτσο που μου έκανε η κυρία Ξένου στη στήλη του κυρίου Γιαννακίδη στον Ελεύθερο Τύπο. Περιττό να πω ότι είναι ένα από τα πιο ωραία σκίτσα που μου έχουν κάνει και του ευχαριστώ. Νομίζω με κάνει καλύτερα από ό,τι είμαι στην πραγματικότητα. Η αλήθεια είναι. Συμφωνεί η Ιφηγένεια και επικροτεί πράγματι. Αλλά αυτό που έχει πολύ μεγάλη πλάκα, θα το διαβάσω, είναι το εξή σχόλιο. Ο κ. Γιαννακίδης που γράφει εδώ είναι ένας πολύ έξυπνος άνθρωπος σίγουρα. Έχει υψηλό χιούμορ. Το μόνο που με φοβίζει είναι μην κάνει το λάθος η Ιφηγένεια και του πατήσει το πόδι όταν ο ιερέας πει το ιδέ γινή να φοβείται τον άνδρα. Ο Άδωνης αρχίζει να χτυπιέται πετώντας από τις αρχές να τον προστατεύσουν μετά το νέο κρούσμα βίας και εν τέλει θα ζητήσει τον ιερέα να απελάσει την ύφη. Επειδή μου αρέσει το χιούμορ, το διαβάζω στον αέρα να πω ότι παραπονείται ο κ. Γιαννακίδης ότι δεν τον έχω καλέσει στο γάμο. Θα του στείλω αύριο κιόλας πρόσκληση. Κακώς δεν τον έχω καλέσει. Αλλά επί τη ευκαιρία να απαντήσω και σε κάτι που του χρώσταγα την περμένη εβδομάδα και το ξέχασα. Ο κ. Γιαννακίδης έχει ένα ολόκληρο σχόλιο όπου με κατηγορεί λέγοντας μα είναι δυνατόν να πιστεύει σήμερα και πω θα πάρουμε κάποτε την πίσω την Κωνσταντινούπολη και μάσα χωρίς του κατοίκου τη. Και πώ είναι δυνατόν ένα άνθρωπο ο Γεωργιάς να πιστεύουν θα πάρουμε πίσω την Κωνσταντινούπολη. Και για ένα ολόκληρο τέτοιο κατεβατό πάνω σε αυτό το θέμα. Θέλω λοιπόν να εξηγήσω στον κύριο Γιαννακίδη και στον κάθε κύριο Γιαννακίδη την θέση μου επακριβώς. Αυτό λέγανε κάθε χρόνο. Μπράβο. Την θέση μου επακριβώς στο θέμα τη λεγόμενη μεγάλη ιδέα, που είναι και το πιο σημαντικό από όλα. Η μεγάλη ιδέα, η έννοια δηλαδή του αλυτρώτου ελληνισμού και των αλυτρώτων πατρίδων, δεν σημαίνει όσοι την εστερνιζόμαστε ότι αύριο πάμε να κάνουμε πόλεμο με την Τουρκία για να πάμε στην Κωνσταντινούπολη. Καθόλου δεν σημαίνει αυτό το πράγμα. Η μεγάλη ιδέα σημαίνει ότι ως φυλή, ως έθνος, θυμόμαστε ότι εκεί έχουμε απαράγραπτα γεωπολιτικά δικαιώματα. Και φροντίζουμε να θυμούνται και οι γείτονες ότι σε αυτά τα εδάφη είναι σημερινοί χρήστες, αλλά απλοί ενοικιαστές. Γιατί οι πραγματικοί ενοικιαστές είμαστε εμείς. Και αυτό όλο συμπυκνούται στη φράση πάλι με χρόνους με καιρούς, πάλι δικά μας θα είναι. Δεν εννοούμε αύριο. Το πάλι μπορεί να είναι μετά από 2.000 χρόνια. Το θέμα είναι να διατηρείς το δικαίωμα. Όπως ακριβώς οι Εβραίοι, επί 2.000 χρόνια, έλεγαν, τους έδιωξαν οι Ρωμαίοι από την Παλαιστίνη και την Ιερουσαλήμ, Λεωνίδα, επί αυτοκρατορικής δυναστείας των Φλαβίων, που είναι η δεύτερη μεγάλη δυναστεία της Ρώμης, επί Βεσποσιανού και Τίτου. Λοιπόν, τότε οι Ρωμαίοι έδιωξαν τους Εβραίους. Μιλάμε για τον πρώτο μετά Χριστόν αιώνα. Επέστρεψαν οι Εβραίοι ως έθνος στην Παλαιστίνη το 1948. Ναι. Περάσανε μεσαίωνα, διωγμούς, ολοκαύτωμα, όλα αυτά που έχουν περάσει, έτσι. Και λέγανε, του χρόνου στην Ιερουσαλήμ. Μπορείτε να φανταστείτε, αγαπητέ κύριε Γιαννακίδη, για πολλούς αιώνες, όταν κάποιος άκουγε τους Εβραίους διαλυμένους όλη την Ευρώπη, εισπαλμένους διάφορες κοινότητες, και άκουγε να λέει του χρόνου στην Ιερουσαλήμ, που τότε η Ιερουσαλήμ, ξέρω εγώ, ήταν Ισλαμικές αυτοκρατορίες, Οθωμανική αυτοκρατορία, τίποτα άλλο, πόσο αστείο ακουγότανε. Mm-hmm. Και όμως το ήρθε το πλήρωμα του χρόνου και βρέθηκαν στην Ιερουσαλήμ. Γιατί? Γιατί η σημασία της μεγάλης ιδέας είναι να κρατάει τη φυλή, να κρατάει η το γένος, ζωντάνη, το να κρατάει το έθνος με ψηλά το ηθικό και με υψηλούς τους στόχους. Αυτή είναι η έννοια της μεγάλης ιδέας και όχι βέβαια ο κατακτατικός πόλεμος αύριο για να πάρουμε πίσω την βασιλεύουσα, την οποία φυσικά ουδέποτε ξεχνάμε, πάντοτε αηλατρεύουμε και πάντοτε θυμόμαστε ότι είναι η μεγάλη πρωτεύουσα του ελληνισμού. Λοιπόν, αυτά περί πολιτικής. Επαναλαμβάνω, είναι πολύ μεγάλη η χαρά
την οποία αισθανόμαστε όλη αυτή την περίοδο μετά από τη νίκη της Κυριακής. Θέλω να ξαναπώ ότι προσωπικά έχω πολύ στεναχωρεθεί από τη νέα επίδειξη αλαζονίας εκ μέρους της Νέας Δημοκρατίας και του κυρίου Πρωθυπουργού. Με απογοήτευσε ο Κώστας Καραμαλής για πολλωστή φορά. Αυτό που λες. Δεν έχει καταλάβει να πάρει την εξουσία τι ακριβώς συμβαίνει. Είναι αυτό. Πολύ κρίμα. Ο Καραμαλής κάνει αυτό που του έχουν πει. Είναι πάρα πολύ κρίμα ότι δεν έχουν καταλάβει όλοι αυτοί οι άνθρωποι το τι ακριβώς συμβαίνει. Είναι πραγματικά πολύ άσχημο. Λοιπόν, πάω τώρα στην πρώτη προσφορά. Εύχομαι να τους φωτίσει κάποια στιγμή ο Θεός. Εγώ το έχω πει πάρα πολλές φορές. Είμαι ο τελευταίος που θα ήθελε να δει το Πασόκ να επανέρχεται στην εξουσία. Όχι για κανένα άλλο λόγο, αλλά γιατί δεν βλέπω ότι το Πασόκ έχει αλλάξει σε τίποτα. Άλλωστε είναι χαρακτηριστική η Λεωνίδα η τωρινή συζήτηση περί λαθρομεταναστεύσεως, όπου το Πασόκ δεν λέει κουβέντα. Πρόσεξε. Υπάρχουν εμεί τα παράθυρα. Υπάρχει μια δημοκρατία. Το Πασόκ δεν έχει καμία θέση. Κρύβεται. Παιδί μου, θέλει να κυβερνήσει την εκδήλωση Ελλάδα. Στο Ζάπιο, ένα δημοσιογράφο του Σκάι το ρώτησε κάτι για του λαθρομετανάστε και τον είπανε φασίστα. Μου λέει κάποιο φίλο, Άδωνη, δεν υπάρχει εβραϊκό έθνο. Δεν είπα για εβραϊκό έθνο, είπα οι Εβραίοι. Οι Εβραίοι πράγματι αποτελούνται από σύμμικτα έθνη, γιατί είναι θρησκεία. Αλλά μιλάμε για του Εβραίου. Πώ κατάφεραν να γυρίσουν στην Ιερουσαλήμ. Και βεβαίω υπάρχει και ένα τμήμα του συνόλου του εβραϊσμού που είναι το εβραϊκό έθνο.